Θα το βρεις εσύ, αφού είσαι Γρηγόρης Παπηγιά. Λοιπόν, γεια σας εδώ. Από πού τι ξέρεις εμένα? Ξανά, λόγους, λαγκάδια, βουνά. Ναι. Για ποιο λόγο τα κάνω όλα αυτά? Για κάποιον αγώνα, κάποιο... Όπως τολμήσεις χτυπήσεις σειρά, Ναι. θα φάξεις από την Ελλάδα. Βρέλε δε τι βορέ παλικάρι μου. Θα το κυνηγήσουμε. Χαιρετών. Γεια σας. Γρηγόρη! Τι κάνετε εδώ όλοι, είσαστε καλά? Και σε παρακολουθούσα λοιπόν. Τι κάνετε? Ξέρετε τι γίνεται, αγωνιζόμαστε πάρα πολύ, είμαστε τόση ώρα εδώ στον δρόμο, έχουμε σταματήσει με το αυτοκίνητο και ψάχνουμε να βρούμε κάτι, δεν ξέρω αν πάμε καλά. Δεν ξέρω αν πάμε καλά. Πάμε καλά? Ξέρω εγώ. Δεν ξέρετε αν πάμε καλά? Καλά πάμε από εδώ? Ναι, καλά πάμε. Καλά πάμε. Ναι. Ψάχνουμε να βρούμε κάποιον. Είναι πραγματικά σημαντικό. Μας πήραν ένα τηλέφωνο και μας μιλήσαν για κάποιον Μαχαιρίδη Κώστα. Το ψευδόνυμό του, λέω μήπως το ξέρετε, είναι Μάχος. Δεν ξέρω. Αδερφέ μου, μήπως μας σώσεις εσύ? Τι κάνεις? Γεια σου. Καλά είσαι? Καλά. Το όνομά σου πώς είναι? Φρέντο. Έλα ρε Φρέντο. Μήπως ξέρεις κάποιον Μάχο? Ούτε μάκο ξέρω ούτε τίποτα. Γεια σας. Γεια σας. Τι κάνετε? Είσαστε καλά? Τι γίνεται? Εδώ είμαστε. Σας βλέπαμε που σκουπίζατε. Ναι. Και ήρθαμε. Καλά Σας- κάνατε. Τι κάνετε, είσαστε καλά? Μια Μπορείτε να μας βοηθήσετε, σας παρακαλώ. Εδώ είναι του Κούγκα. Τι είναι αυτό? Κούγκα. Το κούγα, τι. Κάτε, εδώ το γράφει. Κούγκα. Ορίστε. Κάπα, όμικρον, ύψιλον, γάμα, κάπα, αλφα. Κούγκα. Εδώ είναι του Κούγκα. Τι βοήθεια θέλει? Κύριε μου, να μας βοηθήσετε κι εσείς λίγο, σας παρακαλώ. Του Κούγκα, εδώ είναι. Τέτοια πράγματα δεν ξέρω. Δεν ξέρετε τέτοια πράγματα. Εσείς το μόνο που κάνετε είναι να σκουπίζετε του Κούγκα, αλλά μην ξέρετε πώς σκουπίζετε. Ναι. Δεν έχει σημασία αυτό, αλλά σκουπίζετε του Κούγκα. Σκουπίζουμε. Σκουπίζετε, εντάξει. Κύριε μου, τι κάνετε, είστε καλά? Καλησπέρα. Πώς τα περνάτε, γεια σας. Πολύ ωραία. Πώς τα περνάτε? Σαν και εσένα περνάμε κι εμείς. Α, να είστε καλά. Θέλω να με βοηθήσετε λίγο, σας Ναι, παρακαλώ. θέλω, ναι. Να σας πω κάτι. Πες. Θέλετε να με βοηθήσετε εσείς Σε τι? ή θέλετε να με βοηθήσει κάποιος άλλος? Σε τι? Μισό λεπτό. Ακούω. Κοίταξε με καλά Ναι, στα σας μάτια. κοιτά- Α, προσέξτε λίγο, πίσω σας θα φύγω κατευθείαν πίσω, προσέξτε λίγο, προσέξτε. Εντάξει. Κύριε μου, τι κάνετε, είστε καλά? Είμαι πολύ καλά. Α, τι γίνεται, είσαστε καλά? Όμορφα, συνέχεια σας βλέπουμε στην Αυτό είναι τηλεόραση. πάρα πολύ ευχάριστο και είστε πάρα πολύ Συνέχεια. καλά. Ορίστε. Από το μόλις. Μ' αρέσει, σε βλέπω Ευχαριστώ πάρα συνέχεια. πολύ, να είστε καλά. Το όνομά σας πώς είναι? Σάββας. Κύριε Σάφα, ξέρετε τι ψάχνει, θέλω να με βοηθήσετε. Τι θες, ό,τι θέλεις. Με πήραν ένα τηλέφωνο Ναι. και μου λέει σε ψάχνει κάποιος. Εδώ. Να σας πω, μου λέει το όνομά του είναι Κώστας Μαχαιρίδης. Μαχαιρίδη δεν έχουμε εδώ. Δεν έχετε εδώ. Μήπως επειδή δεν ξέρω πώς έχει 1000 πρόσωπα αυτός ο άνθρωπος, Μάχος το ψευδόνυμό του. Όχι. Μάχος. Όχι, Όχι. δεν. Ψευδόνυμο Μάχος. Όχι. Του Καρνέζη ο φίλος. Δηλαδή, μήπως κάνεις τσιγκάνος. Γιατί οι τσιγκάνοι έχουν το όνομα Καρνέζη. Καρνέζης μόνο τσιγκάνος έχει. Ναι. Δεν ξέρω αν με είπε Καρνέζη Carnation. Όχι, Ένα παιδί. όχι, όχι, όχι. Δεν κατάλαβα. Το Carnation το ξέρετε? Όχι, όχι, όχι. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα, δεν υπάρχει εδώ. Γιατί το Carnation. Όχι, όχι. Γιατί έκανα 30 χρόνια κλητήρας έκανα εδώ. 30 χρόνια κλητήρας. Μπράβο. Ναι, τα Τώρα κάνετε. βγήκα συνταξιούχος. Ναι. Λοιπόν, Ούτε Carnation ούτε Carnation. όχι. Το Carnation ξέρετε τι είναι? Το γάλα. Το γάλα.
Γεια σας κύριε. Τι κάνετε, είσαστε καλά? Γρηγόρη, Γρηγόρη. Ο Γρηγόρης Μπράβο, είναι. ρε Γρηγόρη, λέμε Α, τι τι άρεσε. γίνεται, είσαστε καλά? Πολύ καλά. Σηκωθήκαμε πρωί-πρωί γιατί έχουμε πραγματικά κάτι πληροφορίες που πρέπει να τις διασταυρώσουμε. Ναι. Να διασταυρώσουμε τις πληροφορίες. Γεια σας. Και τι πράγματα. Καταρχήν εδώ που βρισκόμαστε, πού είμαστε? Εδώ Το Μαυροβούνι λέγεται το χωριό. Στο Μαυροβούνι, είμαστε στο Μαυροβούνι. Είναι συνοικισμός, πρέπει να στην άκρη μας 5 γραμμάτια. Είναι συνοικισμός. Συνοικισμός στο Δήμο Σκύδρας. Είμαστε στη Σκύδρα υπογόμαστε τώρα. Προσέξτε τι γίνεται. Λέγεται. Έχω κάποιες πληροφορίες ότι με ψάχνει κάποιος από αυτά τα μέρη εδώ κοντά. Ήδη στη διαδρομή ψάχνω, ρωτάω, προσπαθώ να βρω. Όλες οι πληροφορίες μου λένε ότι κάπου εδώ πρέπει να βρίσκεται στην Ιδραία κοντά. Είναι στην Αρδέα. Προς τα πού πρέπει να πάω? Αρδέα. Θα πάτε από εδώ πέρα, όπως πάει ο δρόμος αυτός. Α, Και θα πάτε ευθείας στην Αρδέα. ψάχνω κάποιον Μαχαιρίδη Κώστα. Μαχαιρίδης Κώστας στη Νέα Ζωή. Τώρα στη Νέα Ζωή μου λέτε τώρα. Στη Νέα Ζωή, Μαχαιρίδα έχει στη Νέα Ζωή. Ένα χωριό λέγεται Νέα Ζωή εδώ πέρα που θα περάσει. Το πρώτο χωριό που θα περάσει στη Νέα Ζωή λέγεται. Μαχαιρίδα εκεί πέρα, αλλά ξέρω αλλού που θέλανε κανένα Μαχαιρίδης Έχει άλλο. ένα καφενείο, λέει, έχει ένα φίλο τον Καρνέζη. Δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω. Με ψάχνει. Ναι. Και πρωτού έρθει να με βρει αυτός, κάνω να τον βρω εγώ. Γιατί το βρεις εσύ, αφού είσαι ο Γρηγόρης με βγαίνει. Και όχι, δεν κατάλαβα τι. Ναι, Δεν ξέρω τι εσύ- θέλει να με εσύ- κάνει. Πρέπει να προλάβω, να τον βρω, πρωτού με πιάσει στον ύπνο. Καλά, βεβαίως, αλλά Τι συμβουλές μου δίνετε τώρα, άμα τον βρω τι να κάνω? τι να το βρει, να το βρει, να το χαιρετήσεις, να του στηθείς ότι είσαι ο Γρηγόρης, ο Λεβέντης ο Γρηγόρης, Να το ρωτήσω. ότι καβαρώνουμε στην τηλεόραση. ότι κάνει. Να τον ρωτήσω να τον πω, γιατί με ψάχνεις? Καλά, δεν βέβαια. είναι? Θα υπάρχει κάποιος λόγος. Είχατε ποτέ τέτοιες απειλές να σας ψάχνει κάποιος? Απειλές τι απειλές, εγώ γεράματα με Όταν ήσασταν νέος, κάποιος σας έψαχνε. Όταν ήμουν νέος, κάποια φορά με δέρνε της έδωνα, κάποια φορά κανέναν. Μέσα στο πρόγραμμα ήταν αυτό. Δηλαδή από ό,τι φαίνεται, από ό,τι μου λέτε, δηλαδή μπορεί να φάω και ξύλο έτσι εκεί όμπα. Όχι, εσύ Α, εσύ τόσο καλός που είσαι, Α, μην το λέτε, μην το λέτε. Πάντως, Είσαι- αν φάω ξύλο, πάντως... Όποιος τολμήσει να χτυπήσει εσένα, Ναι. θα φάει ξύλο πόντι και Ελλάδα. Μην τα συζητάς. Να είστε καλά. Γεια σου, Ένα γεια σου. μεγάλο ευχαριστώ. Μπορώ να πάω σπίτι στην κεράσω, πας στο Ρόβι. Όχι και μόνο Κέρα, που αυτό είναι πολύ θα ευχάριστο. Πρέπει να τον βρω πρωτού με βρει. Ήδη τώρα μπορεί να με ψάχνει. Θα το βρεις οπωσδήποτε το βρεις, κάπου θα το βρεις. Μπράβο, ωραία. Θα πάρει το καφενείο του χωριού μας, Ναι. εδώ δίπλα είναι το καφενείο. Ναι, Πιο κάτω είναι για καφετερία. ναι. Πιο πέρα που θα γυρίσετε είναι τα εργοστάσια ο Χρόνος Χρόνος. και τις κομπόστες. Δεξιά ανατολικά πέφτει η προφήτη Ηλίας, καλή τα χωριά αυτά. Μάλιστα. Και ευθεία θα πάρετε δρόμο εσείς για να περάσετε τη νέα ζωή. Για να Μετά φτάσετε στην Ιδραία. τη νέα ζωή είναι η άψαλο στα χωριά αυτά, θα δείτε. Ιδραία φτάνουμε δηλαδή. Εγώ δεν έχω πάει κανένα φορά να μην ειλικρινής. Α, δεν έχετε πάει Εγώ έχω πάει στα χωριά αυτά μέχρι την Αρδέα πια. Στην χωριό αυτά δεν Τώρα είναι. εσείς με στέλνετε όμως βέβαια στα κάρβουνα, τα αναμένα. Δεν έχετε πάει ποτέ και δεν μου λέτε τίποτα. Τι θα βρω εγώ εκεί? Εγώ πού να ξέρω τι θα βρείτε. της περιοχής Εγώ είστε. ξέρω ότι το χωριό αυτό υπάρχει εκεί πέρα. Άντε. Πάω. Ναι, ώρα Και ο καλή. Θεός βοηθός. Καλό ταξίδι, καλό Σας ταξίδι. ευχαριστώ για τις Χάρηκα πολύ. πληροφορίες. Είσαι Λεβέντης πλέον. Εδώ που είμαστε στη διασταύρωση, μας στέλνετε από εκεί δηλαδή. Από εδώ θα πάτε, γιατί από εδώ πέρα έχει περισσότερο δρόμο, από εδώ πέρα είναι πιο κοντά. Εσείς πάτε από εδώ. Εγώ πάω μέχρι το καφέ, αν σκάσει το καφέ και στο φεύγει. Δηλαδή του κόσμου στο καφέ. Δεν προλαβαίνω, φοβάμαι πως έρχεται αυτός και να συναντηθούμε στον Α, δρόμο. αυτό δεν Θέλω ξέρω να τον τώρα. πετύχω χωρίς να με περιμένει. Εντάξει, είστε ελεύθεροι να Χάρηκα παχάρει. πάρα Εγώ πολύ. χάρηκα πολύ, να είσαι καλά, να είσαι καλά. Ορίστε. Καλέ, τι αγόρι με το πώς είδες. Καλά Πώς είδες, σε το δόξα το Θεό. Είδατε, Είδα. Τι κάνετε, Παλικάρι μου. Πώς τα περνάτε, καλά. Πολύ καλά, τώρα είχαμε στην εκκλησία, ήρθα από το μνημόσυνο. Θα πάμε λίγο πέναντι να Και σας λέω- πει. Πώς τα περνάτε, Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Εσύ πάντα σε καμαρώνω στην τηλεόραση. Χαρήκατε που με είδατε, αυτό είναι Πάρα πολύ, πάρα πολύ. Τι να σε πω. Οπότε ξέρετε τι γίνεται, επειδή υπάρχει ο ήλιος απέναντί μας, ελάτε λίγο εσείς από εδώ, υπάρχει λόγος, ελάτε λίγο από εδώ. Παναγίτσα Ωραία, μου, τι θέλω. κάνετε. Καλά είσαστε. Έλα, μπρος. Έρχομαι. Τι κάνετε. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Πολύ Σε ωραία, είδαμε ναι. εσένα πιο καλά τώρα. Φτάνουμε κοντά στα σύνορα δηλαδή, έτσι. Ακόμα έχουμε. Ακόμα έχουμε. Ακόμα έχω και τα σύνορα. Το όνομά σας Από πώς εδώ, είναι, το όνομά Σοφία. σας, κυρία Σοφία, ξέρετε τι. Από εδώ και εκεί είναι 48 χωριά. 48 χωριά και βγήκαμε εκτός Ελλάδος, έτσι. Εκτός Ελλάδος. Εδώ που είμαστε, σε ποιο χωριό. Άψαλο. Άψαλος. έτσι. Άψαλος εδώ Λοιπόν, είναι. Ψάχνω το χωριό Ιδραία. Ιδραία. Πάω καλά. Στην Ιδραία θα πάτε από εδώ ευθεία. Ναι. Είναι η Ξυφιανή και μετά είναι η Ιδραία. Ωραία. Δεξιά. Ψάχνω να βρω κάποιον μάχο. Δεν το ξέρω το μαθαίνω. Κώστας Μαχαιρίδης λέει. Δεν το ξέρω αγόρι μου. Δεν ξέρω τι να Κάτι ξέρω. με είπε, κάτι με ψάχνει, με κάνει, με ράνει, δεν. Βρε Λεβέντη μου, βρε παλικάρι μου. Σαν το αγόρι μου. Να είμαστε καλά, Να είμαστε είσαι γεροί. γερός Ναι. και έτσι να είσαι να σε βλέπω Ναι, και ναι. να Και χαιρόμαστε. και ελπίζω όταν πάω από εκεί πάλι να ξαναγυρίσω γερός, γιατί Ναι. με Να ψάχνει πίνουμε και αυτό. ένα καφεδάκι. Δεν προλαβαίνω, δεν πειράζει, μόνο η κυρία Σοφία από την καλή στην καρδιά φτάνει. Τι είναι, μια άλλη κυρία. Για να- Άλλη κυρία είναι στο Ωραία, τη σπίτι δούμε μου. και αυτή. Ναι. Γεια σας. Τι κάνετε. Είστε καλά. Καλησπέρα, πώς τα περνάτε. Αυτός είναι που βγαίνει στην τηλεόραση, τώρα τον είδα.
Τι κάνετε, είστε καλά? Πολύ καλά, εσύ. Ωραία. Χάρηκα πολύ. Τι γίνεται, Καλά είστε? Γρηγορίστα? Πολύ καλά. Ωραία. Κάθε μέρα σε βλέπω. Αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Σε βλέπω κάθε Να μέρα. είσαστε καλά, ό,τι επιθυμείτε. Να είσαστε γεροί. Προσέξτε λίγο να μην μας Θεία, πατήσετε. θεία. Έλα, θεία, έλα. Και ο καιρός σε βοήθησε, Γρηγόρη. Σήμερα ναι, με βοήθησε ο Είναι καιρός. το κάτι Είναι άλλο. κάτι άλλο. Ωραία. Αν και βέβαια τα πράγματα δεν είναι πολύ ευχάριστα σήμερα. Γιατί? Ψάχνω να βρω κάποιον μαχαιρίδη. Μαχαιρίδη. Στην Ιδραία. Στην Ιδραία. Ναι. Ξέρετε εσείς έτσι κατευθείαν. Ναι. Έχει έναν φίλο που το λένε Καρνέζη. Καρνέζη. Α, δεν ξέρω, θα σε γελάσω. Δεν ξέρω. Ή Καρνέζη ή Carnation. Ή Καρνέζη, Καρνέζη. Το Carnation το ξέρετε? Δεν το ξέρω. Που πήγε να πάρει τη Λόλα όταν πήρε Ναι, φωτιά. δεν το Όχι, γεια σας. Τι κάνετε, είστε καλά? Καλά, εσύ. Εσείς από πού είσαστε? Θεσσαλονίκη. Μιλάμε για άλλο στυλ, για άλλη διάθεση, για άλλο αυτό. Λέει, Θεσσαλονίκη το πράγμα πώς είναι. Άλλο πράγμα. Άλλο πράγμα, Θεσσαλονίκη Είναι είναι όμως αυτό. η καταγωγή όλων μας εδώ στην Ελλάδα βαστάει από κάποιο χωριό όπως είναι το δικό μου και εσείς από εδώ είστε καταγωγής. Όχι, όχι. Θεσσαλονίκη. Βέρα, Θεσσαλονίκη. Βέρα. Οπότε λοιπόν εμείς Γέννημα θρέμα από εκεί δεν είναι. έχουμε καμία σχέση, εμείς είμαστε από τα χωριά, εμείς εδώ οι τρεις. Στο χωριό την αξία δεν την ξέρει. Κάθε μέρα. Αυτό στο χωριό την αξία δεν ξέρει. Κάθε μέρα είμαστε, 2 με 3,5 το μεσημέρι. Αυτή η εκπομπή βέβαια είναι η χώρα των θαυμάτων κάθε Κυριακή βράδυ. 10:30. Λοιπόν, χάρηκα πάρα πολύ. Να είστε καλά, να είστε καλά, να είστε καλά. Την άλλη Κυριακή. Καιρός και χαρά να δένει σε όλον τον κόσμο. Ναι, έτσι, να είστε καλά. Γεια σας. Τι κάνετε, είσαστε Καλά. Βλέπουμε λοιπόν αυτή την ταμπέλα, εδώ, την κίτρινη. Και γράφει Χειροδομικό κέντρο Βόρας, Λουτρά Λουτρακίου, Αριδαία. Εμείς θέλουμε να πάμε στην Ιδραία. Οι πληροφορίες μας στέλνουν εκεί. Από Εδώ ό,τι είναι κατάλαβα. Πολυκάρπη, από εδώ είναι, πάει στην ΑΚΕ, από εκεί πάει στην Αρδέα. Μάλιστα. Λοιπόν, επειδή δεν ξέρω εκεί που πάω τι με περιμένει, Ναι. θέλω να Εκεί πω. είναι διάφοροι. Πόντι, Στην στρακιώτη, Ιδραία. ντόπιοι είναι. Πόντι είναι, δηλαδή δέρνουν εκεί. Όχι μόνο. δεν δέρνουν, ωραία. Δεν δέρνουν. Είναι καλοί άνθρωποι. Ήσυχοι δεν είναι. Όλοι ήσυχοι είμαστε και εμείς είμαστε ήσυχοι, αλλά Ναι. αυτός που με περιμένει δεν ξέρω τι θα με κάνει. Γελάτε. Οι πόντι είναι φιλόξενοι. Ξέρω αυτό προς Θεού. Εγώ πάω για ένα συγκεκριμένο άτομο, δεν πάω σε όλους. Ξέρω, φοβάμαι, πάω να μάθω ποιος είναι αυτός. Γεια σας. Τι κάνετε? Καλά, Καλά είσαστε? καλά είμαστε. Εσείς τι κάνετε? Δεν είμαστε καλά. Δεν είσαστε καλά. Με γράφετε, γιατί? Γιατί δεν σας γράψω. Για- Ωραία. Και πού θα μας στείλετε? Θα σας στείλουμε πακέτο στην Αμερική. Στην Αμερική. Να μας στείλετε και δέματα. Και δέματα. Όχι τι μόνο. δεν τρέχει μέσα. Για τα Χριστούγεννα δωράκια. Δωράκια, βέβαια. Ωραία δωράκια δεν μας στείλετε. Είσαστε καλά εσείς? Πολύ καλά είμαστε. Ελπίζω να είμαστε κι εμείς καλά, γιατί εκεί Ναι. που πάμε Ναι. δεν ξέρουμε τι μας περιμένει. Εντάξει. Κάποιος μας κυνηγάει. Τι εντάξει, εντάξει, θέλετε σε αυτό. Δηλαδή, εγώ θα πάθω εσείς εντάξει. Όχι, να μην πάθετε τίποτα. Αυτό λέω, γιατί δεν ξέρουμε ποιος είναι αυτός. Ναι, Μας ναι. ψάχνει κάποιος. Α, θα τον κυνηγήσετε. Αυτόν πάμε να τον κάνουμε. Θα τον κυνηγήσουμε. Τον κυνηγάμε και τον, Θα τον θα τον κυνηγήσουμε. κυνηγήσουμε και να τον Όλοι μαζί θα πάμε. πατάξουμε. Θα τον πετάξουμε όλοι Το μαζί. όνομά του είναι Μάχος. Μάχος. Α, ωραία. Τι ωραία. Ωραία που το λένε Μάχος. Μάχο το λένε. Μάχο το λένε. Α, θα τους σκοτώσουμε. Μάχος και μας κυνηγάει για να δεν ξέρω και εγώ τι μας κάνει. Ναι. Θα είστε μαζί Έλα μου? εδώ κυρία και εσύ, έλα εδώ μαζί μας. Θα είσαστε μαζί Έλα μου. μαζί να μας πάρει κυρία, έλα. Θα είσαστε Οι μαζί μου. δύο μαζί. Θέλετε, το όνομά σας Θα πώς είναι? πολεμάμε. Θεοδούλα. Κυρία Θεοδούλα, αν χρειαστώ βοήθεια να σας πάρω. Ναι, βεβαίως. Να έρθείτε. Μόλις τον βάλω κάτω Ναι, και τον έχω, θα έρθουμε. τον άτιμο, Ναι, τι θα τον κάνουμε? το πιάσουμε. Θα βιάσουμε και τον. Γεια σας. Τι κάνετε? Είστε καλά? Καλησπέρα. Τι χαρακτηριστική φυσιογνωμία είσαστε εσείς? Τι, Χαρακτηριστική φυσιογνωμία. δηλαδή, Πολύ καλή χαρακτηριστική φυσιογνωμία. γιατί να μην έχουμε χαρακτηριστική. Το στυλ σας, το καπελάκι σας, όλα αυτά. Καλά. σαν, Λέγει. τι κάνετε? Να, πώς κάνουμε πρόβα. Κοντεύουμε στο χωριό Ιδραία. Ιδραία, ναι. Ναι. Κοντεύουμε στο χωριό Ιδραία. Ιδραία θα πάρετε πριν την άλλη τη γέφυρα. Ξέρετε ποιο ψάχνουν κύριε? Ψάχνουν κάποιον μάχο. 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 Άγνωστος ο μάχος. Άγνωστος, Κάπου εδώ λέει σε αυτή την περιοχή είναι και μου την έχει φυλαγμένη. Μάχο δεν έχει. Το όνομά του είναι το ψευδόνυμό του. Κώστας Μαχαιρίδης είναι το όνομά του. Μαχαιρίδη υπάρχει Υπάρχει. στην Ιδραία. Πετε μου, έχουν σχέση με μαχαίρια αυτοί οι άνθρωποι? Α, δεν γνωρίζω τέτοια πράγματα.
Έμωσε την έχει φυλαγμένη την πάτα. Δεν γνωρίζει τίποτα. Αυτός είναι τσουμπάνος. Μου επιτρέπετε να πάω όμως? Επιτρέπετε? Δεν ξέρω τι θα σου κάνει το παιδί. Ναι, εσείς μου επιτρέπετε να πάω όμως? Μισό λεπτό, σας έπεσε κάπου. Μισό λεπτό, σας τη βάλω. Έλα, δεν περάζει. Μα εγώ πάω να σας καλά, γιατί εγώ σας φέρομαι ευγενικά. Εγώ άσχημα σας φέρομαι. Όχι, λέω. Βρε καλύτερο παιδί βρήκατε στον δρόμο σας. Λες, γιατί το θες να το κάνεις? Πώς τα φωνάζεις όταν θες να τα σταματήσεις? Αχα! Γελάτε! Κύριε, εγώ αυτή τη δουλειά την κάνω 7 ολόκληρα χρόνια. Εγώ είμαι από τη Χαλκιδική, αλλά 7 χρόνια βγαίνω έξω και συναντώ βοσκούς, κόσμο, ανθρώπους. Καλά κάνεις, καλά. Και το σύνθημα που μου άρεσε κάποτε που με έλεγες βοσκός ήταν Αχα! Γελάτε. Εσείς πώς τα φωνάζετε? Να, είδες πώς τα φωνάζεις. Αχα! Κάτσε, εσείς έχετε κανένα άλλο σύνθημα. Όχι, δεν είναι. Άλλος τα φωνάζει άλλος ουχού, εσείς. Αχα. Αυτό. Λοιπόν, Γεια σας. γεια σου, να πάτε στο καλό. Είστε πολύ χαρακτηριστική φυσιογνωμία. Γιατί γελάνε? Τι κάνεις, είσαι καλά? Φίλε, πάμε καλά για Ιδραία. Πού? Για Ιδραία. Αχα! Όχι! Πώς το κάνεις? Μα το κάνεις αυτό που κάνω? Πώς πες για να μας κοιτάνε όλους έτσι? Θες Δημήτρη, θες. Λοιπόν, πρόσεξε λίγο. Πού? Σταμάτησε. Πρόσεξε λίγο, προσέχεις? Πού? Πού να προσέξεις, εμένα, προσέχεις εμένα? Δεν προσέχεις? Πρόσεχε με λίγο, τι σου λέω, πρόσεχε με. Πρόσεξε. Ποιος θα κάνει πιο πολύ? Φεύγω. Με κυνηγάνε, δεν έχω χρόνο. Ιδραία, πάω καλά για Ιδραία. Ναι, καλά πάω. Πρόσεξε. Όχι, θα το κάνω εγώ πρώτα και μετά εσύ. Όχι! Τι να σε κάνω ρε! Δεν προλαβαίνουμε! Πάω καλά για Ιδραία! Από εδώ! Οκ! Άντε! Τι κάνετε? Χαρά. Πώς τα περνάτε? Καλά, αφού γλιτώσαμε από το μαχαίρι, τώρα είναι μια χαρά. Πραγματικά μου κάνετε εντύπωση που περπατάτε έτσι μέσα στον δρόμο, σε ένα επαρχιακό δρόμο, μακριά από το χωριό. Κάνετε βόλτα? Να κάνουμε πορεία. Έχετε πρόβλημα με την καρδιά, Έκανα εγχείρηση. Κάνανε εγχείρηση. Και τώρα περπατάτε κάθε μέρα? Τώρα κάθε μέρα έχω 8 χρόνια, αυτόν τον δρόμο δεν τον αφήνω. Κάθε μέρα περπατάτε πόσο, μισή ωρίτσα, μία ωρίτσα? Σχεδόν μια ώρα. Μία ωρίτσα, μάλιστα. Εμείς γυρνάμε όλη την Ελλάδα, γιατί το κοιτάτε έτσι παράξενα? Βλέπω. Το σύνθημα λοιπόν πρέπει να δώσουμε είναι να περπατάμε, να αθλούμαστε από τότε που είμαστε νέοι μέχρι και την ώρα που μεγαλώνουμε. Και να τρώμε και χόρτα. Και να τρώμε και χόρτα. Να σταματήσουμε, γιατί το λέτε αυτό? Το χόρτο, το χορτί είναι υγεία. Είναι υγεία, έτσι. Δεν κάνουμε καλή διατροφή από ό,τι φαίνεται. Όπως φαίνεται δεν κάναμε καλή διατροφή γιατί ήταν φτώχες, ό,τι βρίσκαμε τρώγαμε. Τώρα όμως, σε αυτά τα χρόνια υπάρχουν απ' όλα. Μπορείς να προφυλάξεις τον εαυτό σου άνετα. Είναι άδικο λοιπόν Τσιγάρο κομμένη. Κομμένη. Κομμένη το τσιγάρο. Ποτό. Τίποτα. Ούτε λίγο. Υπάρχουν τόσο ωραία πράγματα σήμερα που μπορείς να κάνεις, να ζήσεις. Ναι. Αλλά για το τσιγάρο είσαστε κάθετος, ότι απαγορεύεται να καπνίζουμε. Απογορεύεται, ναι. Μάλιστα. Τώρα βέβαια με την εγχείρηση μας απαγορεύσαν και τη γυναίκα. Όχι. Ας την πω τώρα το τελευταίο το καλό. Αυτό είναι πραγματικά το πιο άτυχο από όλα, έτσι. Γιατί όταν κάναμε εκεί στην Αιλουκά πάνω στην Πανόραμα έκανα εγώ στην κλινική.
Κάναμε χείριση και τελευταία μας βγάλανε εκεί, να σου πω για ένα άλλο καλαμπούρι. Λοιπόν, μας φώναξε μέσα ο παθολόγος σε ένα άλλο ιδιαίτερο εκεί, ήμασταν τρεις. Ένας ήταν η νησιώτης και εγώ. Και άλλος ήταν ο γιος του, τώρα δεν θυμάμαι. Αφού μας είπε πολλά από τι να προφυλαγόμαστε και τι να τρώμε και όχι πολύ να βαραίνουμε το στομάχι, πάχος απαγορεύεται. Εντάξει, του λέω, εκείνο εκεί το πόδι τι είναι, ήταν μια μπουταρού, να το πόδι, ρίξω το μήνυ μέχρι εδώ, για εκείνο εκεί τι είναι, τώρα όπως είμαι έτσι θα πάω όλο. Και τι είπε? Λέει, θα πάτε, λέει, το μήνα μια φορά, αλλά να έχει στήσιμο ιερό. Μάλιστα. Αλλιώς Όχι. Με το ζόρι όχι. Μάλιστα. Αυτή ήταν η συμβουλή του γιατρού λοιπόν. αλλά όχι για τη διατροφή μου, εγώ είμαι... Είστε ωραίος. Πολύ ωραίο. Τώρα που είπατε αυτό το ιατρικό, να σας πω και εγώ κάτι που μου έλεγε ο παππούς μου, που έλεγε για το στομάχι. Και θα κλείσουμε έτσι αυτή ακριβώς τη συζήτησή μας. Όχι για τη γυναίκα, για το στομάχι. Λέει, έχει τους πόδες σου ζεστούς, την κεφαλή σου κρύα, το στομάχι ελαφρύ, γιατρό μην έχεις κρύα. Γρηγόρης, τι κάνετε, καλά είστε? Τι κάνετε, είσαστε καλά? Σας παρακαλώ βοηθήστε με, έχω φτάσει στο πιο κρίσιμο σημείο. Τι κάνετε, καλά, πολύ Έχω φτάσει καλά. στο πιο κρίσιμο σημείο της πορείας μου. Πόσα χιλιόμετρα είναι μακριά η Ιδραία? Πόσα χιλιόμετρα? 3 θα είναι. Εσύ κύριε, πραγματικά είναι συγκλονιστικό αυτό που συμβαίνει. 4 είναι. Προσέξτε, παίζετε. Α, 3 η Ιδραία, 4 η Αριδαία. Ναι, ναι. Προσέξτε, μην μου δίνετε λάθος πληροφορίες. Όχι. Εσείς γιατί είστε στο τροπέλι? Τρόμαξε. Κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε πραγματικά στην πιο δύσκολη στιγμή αυτής της εκπομπής. Γεια σας. Γρηγόρη! Τι κάνετε εδώ όλοι, είσαστε καλά? Είχα πάρει τηλέφωνο να έρθεις και εδώ, αλλά δεν μπορούσα. Ήρθα λοιπόν, πραγματικά χρειάζομαι τη βοήθειά σας. Ναι. Ό,τι θέλεις ρε πουλάκι. Ψάχνω κάποιον κύριο, ψάχνω κάποιον άνθρωπο. Γεια σας κύριοι! Πάμε λίγο πιο εδώ, ελάτε πιο εδώ, ελάτε, όχι δεν θέλουμε να μας κεράσετε. Γεια σας, τι κάνετε, είστε καλά? Πάμε ένα χειροκρότημα λίγο. Η ομάδα λοιπόν αρχίζει να μας σέβεται κυρίες και κύριοι. Βρισκόμαστε σε ποιο χωριό καταρχήν? Άψαλος. Το πρόβλημα είναι ένα. Ο κύριος δεν μιλάει καθόλου, πάμε να μιλήσει λίγο. Άψαλος, μπράβο. Λοιπόν, το θέμα είναι ένα. Ότι ψάχνω κάποιον, προσέξτε, θέλω βοήθεια. Με πήρε κάποιος τηλέφωνο και με απείλησε. Και το όνομά του είναι, μη σοβαρεύετε κύριε. Το όνομά του είναι Κώστας Μαχαιρίδης. Πού θα τον βρω? Στην Άψαλο δεν υπάρχει. τέτοιο πράγμα, έτσι. Στη νέα ζωή. Μου είπανε βέβαια ότι, όχι, μου είπανε ότι είχε ένα καφενείο στην Ιδραία. Το ψευδόνυμό του είναι Μάχος. Μήπως είναι κάποιος από εσάς? Σας παρακαλώ. Μέσα έχουμε το καφιά της Αψάλου. Παρακαλώ. Ναι, μισό λεπτό κύριε. Είστε ο κύριος Μάχος? Ναι, είμαι ο στρατηγός, ο Ρόμελος. What's your name? Προσέξτε κύριε, έχουμε σοβαρό. Είστε ο κύριος Μάχος? Ναι, είμαι ο Nick the Greek, from Australia. Μάχος δεν είσαστε. Θέλω να στείλω ένα μήνυμα. Συγγνώμη, ο Μάχος, ψάχνω ένα Μάχο κύριε. Ο Μάχος, ναι. Σας παρακαλώ, δεν μπορεί. Κοφερείο δικό σας, γεια σας. Γεια σας, είστε καλά? Τι κάνετε? Εγώ θα σας αφήσω να μιλήσετε. Θα σας αφήσω να μιλήσετε, πραγματικά το επειδή είναι σοβαρό. Ναι, όχι. Ψάχνω να βρω ένα Μάχο που έχει ένα καφενείο, είστε εσείς? Ναι, εγώ είμαι. Λέγεστε Κώστας Μαχαιρίδης? Ναι. Που δεν λέγεστε. Σας παρακαλώ που μου λένε όχι. Με επιτρέπετε να στείλω ένα μήνυμα τώρα? Αν δεν μου πείτε την αλήθεια δεν θα σας αφήσω. Είμαι ο Νίκος ο Λαζαρίδης. Άρα, αυτό. Πάμε ένα χειροκρότημα στον κύριο Λαζαρίδη. Δεν μου κατεβαίνει. Πόση ώρα πιστεύετε μπορείτε να περιμένετε εδώ? Εδώ τώρα εδώ αυτό είναι το σπίτι. Μπορεί να είμαι και καμιά ώρα. Μπορεί να είστε καμιά ώρα. Να πάμε για Και διαφημίσεις. παραπάνω μπορεί να πει. Να πάμε παραπάνω. Ναι. Να πάμε σε διαφημιστικά μηνύματα. Εγώ λέω. Όσο μπορέσετε περιμένετε. Α, περιμένω. Πάντως πάνω από 4-5 ώρες δεν μπορείτε να περιμένετε εδώ, έτσι. Όχι, εδώ Είναι λίγο δύσκολο, πραγματικά. Το βλέπουμε στην τηλεόραση, λέει νότος αυτό που βλέπεις με την τηλεόραση. Εγώ μόλις τον είδα το γνώρισα εδώ.
Γεια σας. Πάει από την αρχή, Γιατί δεν έγραφε τόση ώρα. Όπως στην τηλεόραση που κάνει στα βραβεία, έτσι. Τι κάνετε, είστε καλά? Μια χαρά. Λοιπόν, προσπαθώ να ρωτήσω τα Λάνη γιατί η πληροφορία θα είναι πολύ σημαντική. Σε λίγο φτάνω στο σημείο, μην γελάτε μάγκες. Σε λίγο φτάνω σε ένα σημείο πάρα πολύ δύσκολο. Προσέξτε λοιπόν, μισό λεπτό. Πρέπει να με βοηθήσετε. Για ποιο πράγμα? Καταρχήν καλησπέρα. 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 Τα μήπως πειράζει? Εσύ πρέπει να είσαι ο πιο μάγκας της ιστορίας. Είπες να σε βοηθήσω, με ξέρω Να είσαι ο πιο μάγκας. Τι κάνετε, είστε καλά? Μια χαρά. Ψάχνω να βρω κάποιον, έλα λίγο, εσύ πρέπει να βρω, γιατί μου είπαν ότι πρέπει να είναι νεαρός. Κώστας Μαχαιρίδης, ψευδόνυμο Μάχος, έχει έναν φίλο που το λένε Καρνέζη και έχει ένα καφενείο στην Ιδραία. Αυτό στην Ιδραία θα το βρεις οπωσδήποτε. Ξέρετε ρε παιδιά, Όχι. μήπως έχει φήμη εδώ στα χωριά δίπλα. Φήμη, για να το λες, εσύ θα έχει φήμη, γιατί και εσύ φημισμένος είσαι. Έχει λέω καμιά φήμη που μπορεί να μας δημιουργήσει κάποιο πρόβλημα. Όχι, όχι. Πώς είναι με μαχαίρια, με τέτοια Μαχαιρίδης, γι' αυτό κατάλαβες. 100%. Όχι τέτοια πράγματα δεν έχουμε. Δεν έχουμε τέτοια πράγματα. Αυτός είναι ο απαντημένος σύζυγος που έψαχνε στο Αυτός είναι που τον έψαξε. Τι, παντρεύτηκες και χώρισες? Αλήθεια? Είναι μεγάλη καπρότη. Είναι αδερφός του, είναι δίδυμη. Τώρα να κάνεις πλάκα. Όχι. Είσαι στεναχωρημένος. Τι θα κάνω. Τι να χαίρεσαι να γελάσεις, δεν είναι ωραία. Έφυγε. Έφυγε. Έτσι έχουμε σοβαρό που λες. Με κοροϊδεύει έτσι. Με κοροϊδεύει. Ξέρω εγώ, πρέπει. Λέγει, αυτή θα βγει στον αέρα, η κασέτα. Πρώτα, μας τα έχουν ταλαιπωρήσει Πάρα πολύ. πάρα πολύ. Ξέρετε τι ταλαιπωρία τράβηξα εγώ. Εσύ το ξέρω. Φεύγεις και τον αποφεύγεις τον Και αν ο καπά. άνθρωπος αυτός με απειλεί, ψάχνει να με βρει, πάει για μένα. Ο καλύτερος ο τρόπος είναι η περιφρόνηση. Αμίλητος. Τον περιφρονώ με τον τρόπο μου. Αν πάρω τη συναντήσω να το Δεν το εξηγήσω. μιλάω. Αλλά και αν τελικά θέλει να Το μαλώσει. περιφρονώ με τον τρόπο μου. Και αν θέλει αυτός να συνεχίσουμε τον καυγά. Τα περιφρονώ με τον τρόπο μου. Αυτός είναι αγαπητέ μου κύριε πραγματικά. Αυτός είστε. Εσύ φωνάξεις. Εγώ δεν μπορώ να φωνάξω. Δεν μπορώ να φωνάξω. Είσαι άρχοντας είσαι. Είσαι άρχοντας. Πάμε. Να είσαι καλά. Χάρηκα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Γεια σας. Καλά, εσείς τι κάνετε? Τι γλυκιά που είσαστε. Εσείς τι είστε, πού με ξέρεις εμένα? Καλά, θυμάστε. Δεν θυμάμαι. Ψέματα λέτε τώρα. Μα το Χριστό δεν θυμάμαι. Σας παρακαλώ, μην λέτε ψέματα. Α, ψέματα δεν λέγω εγώ ψέματα, αγόρι μου. Α, και να καλά, αγόρι. Τι κάνετε, Καλά. πώς βρεθήκατε εδώ? Να, ήρθαμε και από την εκκλησία πήγαμε και ήρθαμε και λέω να πάω. Και ήρθατε. Ήρθαμε. Τι κάνετε, μπορείτε να με βοηθήσετε. Τώρα, αλήθεια, δεν θυμάστε τίποτα. Δεν θυμάμαι, βρε μάνα μου. Βρε, δεν θυμάμαι, εσύ τίποτα δεν θυμάμαι. Τίποτα δηλαδή. Βρε, τίποτα. Ούτε δεν προσέξτε λίγο. Α, Μήπως προφίλ. δεν προφίλ τίποτα. Προσέξτε λίγο, τότε κοιτάξτε με έτσι. Αχ, μα. Δεν σας θυμίζω τίποτα. Βρε, τίποτα. Τι θα γίνει τώρα, Τίποτα, βρε μάνα μου. να φύγω. Είναι ώρα καλή. Τελευταία φορά. Σας παρακαλώ, τελευταία φορά. Προσέξτε με. Τι να προσέξω. Μήπως κάτι τώρα. Α, Μην βρήκαμε κάτι. τι βρήκαμε. Τίποτα. Σήμερα. Το όνομά σας πώς είναι το όνομά σας? Μαρία, Κυρία Μαρία, γιατί δεν θυμάστε κάτι? δεν θυμόμαστε. Γεια σας. Γεια σου. Τι κάνετε? Καλά. Θέλουμε κάποιες πληροφορίες. Λέγει. Μισό λεπτό λίγο. Ψάχνουμε να βρούμε κάποιον Κώστα Μαχαιρίδη. Κώστα Μαχαιρίδη. Μαχαιρίδη το επίστου δεν υπάρχει εδώ πέρα. Δεν υπάρχει τέτοιο επίθετο εδώ. Πρέπει να πάρουμε τα πράγματα. Το ψευδόνυμό του δεν ξέρω μήπως είναι ο άνθρωπος με τα 1000 πρόσωπα. Είναι Μάχος. Ούτε μάκος. Ούτε Μάχος. Ο κολλητός του λέγεται Καρνέζης. Καρέζης αυτός άμα είναι η τσιγκάνος, δεν το ξέρω. Ψάχνω, γυρίζω βουνά, λόγκους, λαγκάδια. Ξανά λόγκους, λαγκάδια, βουνά. Μετά πάω λαγκάδια, λόγκους, βουνά, βουνά, λόγκους, λαγκάδια. Ξανά λόγκους, λαγκάδια, βουνά. Ναι. Για ποιο λόγο τα κάνω όλα αυτά? Για κάποιον αγώνα, κάποιο αίτιο είναι. Να τον βρω. Σωστό. Αυτός είναι που βγαίνει στην τηλεόραση. Βρέλε, τι μπορεί, παλικάρι μου. Αυτό ήταν λοιπόν ο κύριος Νασαρίδης. Έχουμε μαζέψει μια ομάδα λοιπόν. Σολερίδης ο μεγάλος. Λοιπόν, έλα. Πότε θα το δείξεις για να το δούμε. Εγώ ένα πράγμα θέλω να σας πω. Άμα χρειαστώ τη βοήθειά σας και εκεί τρώω ξύλο στο χωριό, θα σας φωνάξω. Πάμε ένα χειροκρότημα.
Μαχαιρίδης στην Ιδραία. Λοιπόν, οι πληροφορίες μας στέλνουν εκεί λοιπόν και εμάς. Είσαι ένας χαρακτηριστικός άνθρωπος. Ναι. Κάνουμε μεγάλη έτσι, από ό,τι φαίνεται, διάθεση. Πολύ τρομερή διάθεση. Τρομερή διάθεση. Αλλά για πάντα, για όλα τα θέματα. Όχι μόνο να λέμε αρλούμπες να πούμε. Μπορούμε να γίνουμε φίλοι. Φίλοι είμαστε, δεν υπάρχει. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο, Γρηγόρης. Λοιπόν, ναι, διότι εδώ είναι όλοι πόντιοι να πούμε και οι πόντιοι όπως είναι πρώτο πράγμα. Μαχαιρίδης, από ό,τι κατάλαβα, πόντιος είναι. Ναι, υπάρχουν και μερικοί σκάρτες. Όχι, δεν είναι σκάρτος. Όχι, δεν ξέρω, μπορεί να με απείλησε για καλό σκοπό. Τώρα θα πάω και θα δω. Θα πάω και θα τον πω γιατί, κύριε, θέλεις να με δεις. Δώσ' του χαιρετίσματα και από τον Βασίλη τον Παχίδη, πες του. Το Παχίδη, τον Βασίλη. Ναι. Και θα πω ότι αν με συμβεί κάτι κακό με πειράξεις, συγγνώμη, κάντε λίγο έτσι κύριε Παχίδη. Κύριος Παχίδης, θα φωνάξω από τον Άψαλο και θα έρθει στα Ψάλη. Εδώ τι πιο χωριό είναι αυτό? Άψαλος. Θα πάρω λοιπόν τον κύριο Βασίλη από τον Άψαλο και θα πάμε να τα ψάλουμε στον Κώστα το Μαχαιρίδη. Αυτά. Κύριε Βασίλη, μου φανήκατε πάρα πολύ χρήσιμος. Χάρηκα πολύ που σε γνώρισα και η εκπομπή σου είναι η καλύτερη. Σε παρακολουθούμε. Ναι, κύριε Βασίλη, μην χαθείτε από εδώ για κανένα μισάωρο. Μάλλον γιατί όπου να είναι φτάνω στον Κώστα, αν ακούσετε κανιά κραυγή από το διπλανό χωριό, πεταχτείτε όπως ήμασταν όλοι μαζί, έρθετε, εντάξει, να νιώθω σιγουριά. Αυτό είναι. Αυτό, είσαι ωραίος. Κυρίες και κύριοι, πραγματικά έφτασε η στιγμή αυτή. Έχει πέσει το μήνυμα ότι έχουμε φτάσει. Και από ό,τι μαθαίνω, βέβαια, έχει μαζευτεί ο κόσμος εδώ για να φύγουν για ένα ποδοσφαιρικό αγώνα. Ο Μαχαιρίδης, από ό,τι μας είπανε, είναι τερματοφύλακας του χωριού εδώ στην Ιδραία. Γεια σας. Ποιος είναι ο Μαχαιρίδης, ρε παιδιά? Εδώ, Μαχαιρίδη, εσύ είσαι. Τι κάνεις? Λοιπόν, σε περίμενα διαφορετικά. Πάμε ένα χειροκρότημα, παρακαλώ. Σας παρακαλώ έτσι όλοι μαζί μία. Μπράβο. Λοιπόν, γεια σας εδώ. Εγώ ξέρεις τι αγώνα έχω κάνει για να έρθω εδώ? Τι? Το σύνθημα ξέρεις. Μου είπανε πήγαινε σε αυτό το χωριό, είναι ένα Μαχαιρίδης που σε ζητάει και σε ψάχνει. Έχω αφιερώσει μια ολόκληρη εκπομπή σε εσένα. Αλλά σε περίμενα πιο τρελό, πιο αυτό. Όχι, είμαι όμως γιατί παίζουμε μπάλα τώρα. Μα ρε παιδί μου. Αυτό το καφενείο σου. Πραγματικά σε περίμενα τελείως διαφορετικά. Τελικά φαίνεσαι ένα πολύ καλό παιδί, συμπαθέστατο. Και εγώ τσάπα φοβόμουν εδώ. Μου λέει ένας ψηλός, ένας αυτός. Όχι. Και μου λένε ότι κάνει χιούμορ. Μα έτσι που είπαν. Χιούμορ κάνουμε μετά. Αλλά αυτός είναι ο Μαχαιρίδης. Εσύ είσαι αγρό παιδί. Ξέρεις τι συνάντησα στον δρόμο? Μου είπανε αν πας και σε δίνουνε και σε κάνουν εδώ. Κύριε μου. Ο Παυλίδης είναι εδώ. Ο Γιώργος. Όχι, μου είπανε να πας σε ένα Μαχαιρίδη που έχει λέει το ψευδόνυμο του είναι Μάχος. Έχει έναν φίλο που το λένε, ο κολλητός του λέγεται, όχι Καρνέσον, Καρνέζης. Καρνέζης, το κύριο. Ποιος είναι, γράψε. Γιατί γελάτε? Μου είπε ή Καρνέσον ή Καρνέζης είναι αδερφέ. Αυτός είναι ο Καρνέζης, τον είδα. Καρνέζη, ναι αλλά, ξέρετε τι μου είπαν όμως? Όταν μου πήραν τηλέφωνο από Θεσσαλονίκη, μου λένε θα είναι δυο τρελοί λέει εκεί πέρα να πάτε στην Ιδραία και έχω ξεκινήσει ολόκληρο ταξίδι μόνο και μόνο για αυτούς τους δύο. Ο ένας είναι εδώ. Καταρχήν έχει πολλούς τρελούς στο χωριό μας, αλλά η πιο τρελή είναι αυτός γι' αυτό. Γιατί πέσατε όμως? Γιατί πέσατε, γιατί? Ρε Καρνέσον, άτε ρε. Γιατί τα πέτυχα. Καρνέζης λέγει. Δεν μπορείτε για εσάς. Το Καρνέζης είναι το ψευδόνυμο. Ναι, γιατί είστε τόσο πεσμένοι? Εγώ ήθελα να δω άλλα πράγματα. Θα τους ανεβάσει τώρα στην που ήρθες εδώ. Τι να τους ανεβάσω? Εγώ περίμενα να δω τρελούς ανθρώπους έτσι γεμάτους σκέφη. Κύριε μου, οι πληροφορίες δεν ήταν σωστές τελικά. Δεν ήταν σωστές οι πληροφορίες. Σωστές, πολύ σωστές. Πού ήταν οι σωστές αφού περιμέναμε να δούμε. Σωστές ήταν. Κύριε μου, πραγματικά οι πληροφορίες δεν ήταν σωστές. Δεν είμαι εγώ εδώ. Δεν είστε από εδώ. Τι σημασία έχει αυτό? Γεια σας κύριε μου. Οι πληροφορίες δεν ήταν σωστές. Μα εγώ ήρθα για το Μαχαιρίδη. Τι κάνεις, είστε καλά? Ρε Μαχαιρίδης με απέλπισε. Κυρίες και κύριοι, πραγματικά κάναμε ολόκληρο ταξίδι από τη Θεσσαλονίκη. Ρωτούσαμε από εδώ και από εκεί να βρούμε ποιος είναι ο Μαχαιρίδης και όταν τελικά τον ανακαλύψαμε, συναντήσαμε ένα πολύ ήσυχο παιδί. Μαχαιρίδη! Έλα να μας πεις κάτι, δεν γίνεται. Κυρίες και κύριοι, τι να πω, έχω μείνει άναυδος. Αυτό είναι το καφενείο, λοιπόν, αυτό το περιβόητο καφενείο. Αυτός είναι ο άνθρωπος Μαχαιρίδης, Μάχος. Οι πληροφορίες τελικά δεν ήταν σωστές. Μας μιλούσαν για έναν άνθρωπο φοβερό, τρομερό, τρελό. Άνθρωπο που ήταν καλό παιδί. Καλό παιδί, όχι δεν λέγαμε ότι ήταν καλό παιδί, αλλά φοβηθήκαμε ότι κάτι θα συμβεί. Τελικά εδώ ήταν αρνή ο Μαχαιρίδης. Εδώ έχουμε ανθρώπους πολύ καλούς.
Γεια σας. Δεν θα σε βλέπουμε Να είστε γρήγορα. καλά. Για να πάω στον κύριο. Νάτος. Πάμε για ακόμα ένα χειροκρότημα, σας παρακαλώ. Έλα, ένα χειροκρότημα. Πάμε ένα ακόμα. Δεν πειράζει, βρήκαμε άλλον μαχαιρίδι πιο τρελό. Όχι μαχαιρίδης. Πώς λέγεσαι κύριε? Εγώ. Ναι. Να δω την ταυτότητα. Κύριε, ο άνθρωπος έχει ξεχάσει το όνομά του, πέστε μου λίγο. Πώς με λένε ρε. Σύννεφο. Ναι, ναι. Είστε ο άνθρωπος σύννεφο. Ναι. Αυτό τι είναι. Αγαπητέ μου κύριε, ήρθαμε εδώ. Αυτό τι είναι. Προσέξτε λίγο, ήρθαμε εδώ. Αυτό τι είναι. Προσέξτε, πέστε πάνω στην κάμερα, κύριε μου. Προσέξτε. Ναι. Ήρθαμε εδώ για να βρούμε τον Κώστα το Καλώς μαχαιρίδι. το παλικάρι. Τι κάνεις, είσαι καλά? Πολύ καλά, εσείς τα παιδιά, η γυναίκα Ο μου. Μαχαιρίδης μας έπεσε να είναι ένας πολύ ήσυχος άνθρωπος. Μαχαιρίδης. Ναι. Εγώ να σου πω. Λεκές. Μαχαιρίδη, πρέπει να πεις κάτι, δεν γίνεται. Τι να πω, τι θέλει. Στον δρόμο συνάντησα, ξέρεις τι κόσμο. Άλλοι σε ξέραν, άλλοι δεν σε ξέραν. Εδώ στην Αρδέα. Όχι, πιο πέρα από τα χωριά ρωτούσα ποιος είναι ο μάχος. Σε νόμιζα και καμιά εγκληματική φυσιογνωμία. Γιατί μου Όχι, είπαν, όχι. πήγαινε εκεί. Έχουμε εγκληματίες, έχουμε. Ο Ναι, κύριος σε- έχει κάνει φυλακή. Εδώ με το. Μου λέει, σε περιμένει εκεί ο μάχος, αλλά τελικά. Μου είπαν ότι ναι, βλέπεις την εκπομπή, ότι είπες, βλέπουμε την ναι, εκπομπή. ότι είπες Βέβαια. ας έρθει εδώ στο χωριό μας και ορίστε εμφανίστηκε. Ναι, εντάξει, αλλά λείπουν τώρα τα μεγάλα τα κεφάλια. Λείπει το σύννεφο. Μαχαιρίδη, ποιος είναι, η γυναίκα σου? Όχι, η αδερφή. Χάρηκα πάρα πολύ. Εσύ στην περιβόητη αδερφή του Κώστα Μαχαιρίδη. Του μάχου, αλλά σήμερα τι να πω, το περίμενα διαφορετικά. Γιατί? Εγώ όμως το λόγο μου τον κράτησα γιατί μου πήραν ένα τηλέφωνο και μου λένε κάποιος σε αυτό το χωριό στην Ιδραία λέγεται Κώστας Μαχαιρίδης, μάχος. Και μου είπαν, ο άνθρωπος αυτός σε βλέπει στην τηλεόραση και λέει δεν θα έρθει ποτέ από εδώ. Θα τον τρελάνω, να δεις τι θα τον κάνω. Ήρθα και ορίστε. Τώρα είναι σοβαρός αυτή τη στιγμή. Καλά και τι έγινε. Πώς θα γίνει, θα έρχομαι κάθε μέρα για να τον βρω στα κέφια του. Μια φορά θα ξέρω. Τι, Μαχαιρίδη. Αλλά εντάξει, αυτά είναι για. Πάμε για μπάλα και τώρα προπονητή το πούμε. Μάχος δεν το βρήκες, Ναι, εδώ ήταν. αλλά μου μίλησε για έναν άνθρωπο τρελό, αυτά. Η νεολαία αυτά διάθετε, γόρι μου. Ναι, και βρήκα όμως ένα... Όλο κέφι, όλο ζωντάνια είναι τα παιδιά εδώ Βρήκα ένα πέρα. αρνί όμως. Έλα πάρε. Ήσυχο σαν αρνί. Ήσυχο με αυτό στην Ήσυχο αργία. σαν αρνί. Τρελός με την καλή Και έννοια. εγώ φοβόμουν, μα εγώ φοβόμουν. Τι κάνεις τραγούδι μου, Καλά. καλά. Μπράβο, ρε Γεια λεβέ. σας είναι, γεια σας. Να είστε καλά, αγόρι μου. Να είστε καλά. Αγαπητέ μου, να είστε καλά. Χάρηκα, Γεια σας. αγόρι μου. Γεια χαρά. Τάτηξας. Γεια σας. Άρε μάχο. Άρε μάχο. Άρε μάχο. Με τα πόδια. Άντε. Μάχο. Κάτι να κεράσουμε, δεν μπορεί έτσι τώρα. Πες ένα τραγούδι να εξηλωθείς. Τραγούδι. Πες ένα τραγούδι κάτι να... Γιατί ρε Μάχο έτσι, γιατί μας το έκανες αυτό. Γιατί μου το έκανες αυτό. Δεν είμαστε σε. Μα γιατί έπρεπε δεν να πάσα στιγμή. Ναι. Να πει δεν είμαστε. Άκου να δεις, οι άνθρωποι που έχουν τρέλα μέσα τους είναι πάνε ανά πάσα στιγμή. Εμείς περιμέναμε να. Θα βαφόσασταν, Ναι, έτσι. μακιγιάζ και τέτοια. Έτσι, θα είχαμε. Με κάρβουνο, με κάρβουνο. Ναι, γνήσια πράγματα. Από σώπα, από εξάτα. Από ψαριά. Δηλαδή, τι να πω, ήθελα να σε ευνηδιάσω. Διότι Συγγνώμη να πω και κάτι. Είναι ο Ναι. ταβερνιάρης μας. Ναι. Μας κάνει κανένα σκατζοχυράκι. Τέτοια πράγματα, ναι. Στον δρόμο Και μισθό, έψαχνα να βρω καζόπυρο. κάποιον, λέω με κυνηγάει αυτός ο μάχος. Με πήραν και τηλέφωνο και μου είπανε κάποιος μάχος σε περιμένει και περίμενα να βρω κάποιο τέρας. Δηλαδή κάποιον άνθρωπο που μόλις με δει, έλα εδώ μεγάλα που κάνει το μάγκα και από εδώ και από εκεί και που τρελαίνει τον κόσμο, εγώ θα σε τρελάνω και συνάντησα. Και λίγο τον μπαμπά. Ναι, και εγώ κόλληστηκα από αυτό. Κόλλησες. Αδερφέ, και λίγο τον μπαμπά, λίγο τον μπαμπά. Παπάς σου είναι ο μπαμπάς σου. Λίγο τον μπαμπά. Από εδώ, κύριος. Αυτός ο ξανθός. Σαν και εμένα. Τι κάνετε κύριε μου, είστε καλά. Σιδηρόπουλος. Γεια σας, Σιδηρόπουλος. Πρόεδρος. Ο μπαμπάς σου είναι. Όχι, δεν είστε ο Μαχαιρίδης. Όχι, Σιδηρόπουλος. Κύριε μου, τι να σας πω, τι να σας πω. Καλά ή κακά. Εσείς θα μου πείτε καλά ή κακά. Εγώ θέλω καλά. Και εγώ θα σας πω καλά ότι ήρθα, δυστυχώς ήταν ευνηδιασμός και ο αγαπημένος μου... Ήταν ευνηδιασμός και δεν ήμασταν σε Μα ετοιμότητα. το τηλεφώνημα το έλεγε. Θα πας στο χωριό Ιδραία, ναι, και θα μου πεις και θα πας να βρεις τον καφενετζή το Μάχο. Και στον δρόμο εγώ λοιπόν ρωτούσα τους πάντες, Μάχος, ποιος φοβερός είναι αυτός, ποιος τρομερός. Και συνάντησα εκεί ένα αρνί τόσο καλό. Γάλακτος. Ένα αρνί γάλακτος. Άστε μου.